Μαζεύουν και από εδώ. Από όλα τα καλά. Κοπελιά μου κάνει λίγο δεξιά, μπράβο. Ο Μπάρμπας ο Θεός, στον είναι. Έχω τι άλλο δεν έχω τους άλλους, αλήθεια. Είδες την πόρτα κλεισμένη τώρα. Είναι μπόσκο, πώς το λένε. Λιτό. Λιτό. Εκεί. Κόμπιες είδα τώρα αυτά. Α, τα κοκκίνου του είναι μπερδεμένο. Τέτοια, εκείνο είναι μπερδεμένο. Εκείνο είναι ο βοηθός. Εκείνο. Όχι, αυτό εδώ λέω, τούτο εδώ. Όχι, όχι. Τη βγάτε, μην το τραβάτε. Μα είναι ίδιο, το ίδιο μήκος. Για δέστε τώρα τη Σταύρος. Έτσι, Θα έτσι, βλέπετε και δεν έτσι. θα μιλάτε για να πάρετε χαμπέρα. Ξέρεις από εδώ, ξέρεις από εκεί. Ούτε εγώ. Δεν το ξέρω. Θα το κάνω πολλές φορές και θα το καταλάβετε. Ένα το παίρνει. Ναι, είναι Για μικρό. αγκυλιό ένα-ένα το παίρνει. Είναι μικρό γι' αυτό. Και άμα είναι ξυλό και πάντα πάει 2-2. Ναι. Το πάει 2-2. Και τώρα το βάλω εκεί. Σε αυτές φορές θα το κάνει. Εκεί τώρα στο μια του τρίτη. Όλα δεν θα το πηγαίνει. Θα το πηγαίνει. Εγώ. Εσείς και πού θα το πάει, μέχρι πού θα το πάει. Βάλατε παλούκια εκεί πέρα. Τώρα πρέπει να υπολογίσουμε πόσους πήγες θα ρίξαμε. Δεν υπολογίσαμε, κυρίες μου.